Καλησπέρα σας, είμαι ο Αρδινός Ευστάθιος και θα ήθελα να σας δώσω μερικές συμβουλές σχετικά με το πρωτόκολλο αποκατάστασης για μετά την προπόνηση. Αμέσως μετά την προπόνηση και όσο το αίμα βρίσκεται στο μυϊκό σύστημα, θα πρέπει ο αθλητής να αποκαταστήσει τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Αυτό επιτυχάνεται με ένα πράσινο μήλο ή σε πιο βαριές προπονητικές μέρες με 20 γραμμάρια cranberry, blueberry ή goji berry σε λίγο νερό με μέλι, προσθέτοντας τα αμινοξέα και το μαγνήσιο. Μετά από 20 λεπτά και εφόσον είναι έτοιμο το στομάχι να εκρίνει υδροχλωρικό οξύ, πίνουμε την πρωτεΐνη και αυτό γίνεται για το σκοπό ότι για να δεσμεύσουμε περισσότερα αμινοξέα και να γίνει καλύτερη πέψη. Ευχαριστώ.